Μην κοιτάς πολύ, μην κοιτάς πολύ. Τι σημαίνει αυτό που είπατε? Ρε παιδιά, τι είναι αυτό που είπατε? Sorry, excuse me. Ρε, να σου πω λίγο. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα τα βλέπουμε αυτό το βίντεο, ετοιμάσουμε, αλλά λέγε μου τι θα κάνουμε τώρα. Τι θα γίνει τώρα, πες. Πάμε στη χοντρή, πάμε στη χοντρή. Χοντρή, σε Πάει άλλος. πάω. Ο συγκολό εδώ πάει. Ένα βίντεο, αγόρι μου, τι. Βίντεο ρε μαλάκα, μην τρελαθούμε ρε, έλα. Πάμε στη χοντρή. Let's go to the fat. Κατέβηκες κάτω ρε φίλε, γιατί κατέβηκες? Πολύ κοιτάς και δεν μ' αρέσει. Αυγενέ, που είναι το μωρό σου? Αυγερινέ. Πού είναι ο Έλληνας? Πάμε εδώ στην πατρίδα. Πού είσαι? Τώρα έχουμε φύγει εμείς. Από πού είσαι? Από πού είσαι? Να Σμύρνη κι εμείς! Έλα ρε! Από πού είναι να Σμύρνη? Πανιονάρα φυσικά, έτσι, Πανιόνιος. Εστία! Έλα ρε, δικός μας είσαι ρε! Πανιολέο, Είσαι Πανιονάρα. Χόρτο, πού το? Τι φωνάζουμε ρε, Έλληνες είμαστε, μην τρελαίνεις τώρα. Μυρίζω εντάξει, φωνάστε λέει. Ω, Πανιονάρα. Έχεις τίποτα να μας δώσεις? Πες κάνα γραμμάριο να σου πω. Πάρτε ρε, βγάλτε φωτογραφίες ρε. Εγώ κρατώ την... Τι σημαία βγάλετε? Τη σημαία βγάλτε, καταλαβαίνετε ρε. Έτσι ρε, στην Ισπανία μέσα ρε. Έτσι ρε Έλληνα. European Champions. Euro 2004 Champions. Έλα στο λεόλε. Δεν σταματώ να τραγουδώ ποτέ. Έλα στο λεόλε. Έλα στο λεόλε. Δεν σταματώ να τραγουδώ ποτέ. Έλα στο λεόλε. Έλα στο λεόλε. Άντε γαμίσου, πού στη Αλβανέ. Τι λέει ρε, φοβάστε εδώ ρε. Να δώσουμε λίγο, Έτσι ρε. Πάμε στο μωρό του Αυγερινού τώρα, φύγαμε. Στο μωρό του Αυγερινού τώρα. Αυγερινό. Ποιος θα μάνει κράσι? Περίμενε. Σταμάτα, ηλικιά μου έχεις πάει στα νερά του. Μας γάμει στο σπίτι ρε μεγάλε. Περίμενε. Περίμενε. Wait, just a minute. Go, you. Τι θα βγάλεις από τη βυζούμπα σου, κάβλα μου? Έλα, Αντώνης, go. Βγάλεις το καβλί σου, θα γουστάρεις, καλά το ξέρω. Πίσανε ρε, τα κομμενάκια έτσι πίσανε. Κάτι κομμενάκια. Θες πουτσό? Πούτσο. Όπα, no Italia, Greek. Greece here. Real boobs, motherfucker. Ρε, Νικό, θα πρωτοβόλεις. Real. Greco, yeah. Greece. Έλληνας, Greek, πούτσο. Μωρή κολάρα. Πούτσο. Κολάρα. Όπα, ήρεμα. Χις πούτσο. Έβγαλα.
Βάλτε τις λεπτά, θα μας γαμίσει τα λεπτά. Πούτσο, πούτσο, yeah. Πούτσο! Greek πούτσο. 22 centimeters. Παπακούλια σου! Γαλότσα. Βίντεο έχω βγάλει εξάλεπτο. Αυτός φωτογραφία. Περίμενε, μη μας έχεις πήξει τα αρχίδια. Μπέλα, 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 ναι. Όχι ρε Μάκης, χαλαρώστε ρε. Μια φωτογραφία με βγάλετε. Όπα, Μάκης, Αυτό το βάζω εγώ. Βάλτε μια φωτογραφία, απλή μια φωτογραφία. Ωραία, να σταματήσω το βίντεο. Φωτογραφία. Περίμενε.